να κόβονται τα φάρμακα. Έτσι δεν είναι ρε, έτσι δεν είναι, έτσι δεν λένε ρε οι κανίβαλοι, οι ανθρωποφάγοι. Οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζουνε πολλά χρόνια μετά τη συνταξιοδότησή τους. Κατάλαβες, δεν πεθαίνουν κιόλας. Δεν πεθαίνουνε γαμότο μας, δεν πεθαίνουμε. Δεν πεθαίνουμε γαμότο μας ρε. Ρε το καταλαβαίνετε ρε, δεν πεθαίνετε ρε. Ρε καθίστε να πεθάνετε κάπου ρε. Να γλιτώσουνε ρε οι διεθνείς στο κογλίφι τα λεφτά τους ρε. Δεν πεθαίνετε κιόλας ρε. Δεν το καταλαβαίνετε ρε ότι πρέπει να πεθάνουμε, να ρεώσουμε ρε. Οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν κιόλας. Ζουνε πολλά χρόνια μετά τη συνταξιοδότησή τους. Κατάλαβες ρε, παίρνουνε σύνταξη και δεν πεθαίνουνε μετά ρε. Το κατάλαβες ρε. Είναι δε τόσο ηλίθιοι που στα διάφορα πάνελ, τόσο αγράμματοι, τόσο απέδευτοι, τόσο κανίβαλοι, τόσο πορωμένοι και νοσηροί, με τις μικροκομματικές νοοτροπίες τους και την ομή της εξουσίας στο κύτταρό τους. Είναι δυνατόν λέει, είναι δυνατόν, αφού λέει είμαστε δεύτεροι μετά τους Σκανδιναβούς σε προσδόκιμο. Βρε μαλάκα, βρε αρχιμαλάκα γράμματε. Το προσδόκιμο έχει επιτευχθεί, η επιμήκυνσή του, από τα φάρμακα τα σύγχρονα της σύγχρονης επιστήμης βρε μαλάκα ηλίθιε. Θα τα κόψει στην Ελλάδα, θα κόψει τη σύγχρονη περίθαλψη και τη σύγχρονη ιατρική επειδή ζουν πολλά χρόνια οι Έλληνες και εσύ έχεις αδειάσει τα ταμεία παίζοντάς τα στις Σοφοκλέους και δεν μπορείς να δώσεις τις συντάξεις επειδή ζουν πολλοί Έλληνες πρέπει να τους πεθάνεις. Βρε παλιό μαλάκα του κερατά. Βρε ηλίθιε. Βρε ηλίθιε που με την ψήφο μας σου δώσαμε καρέκλα. Είναι δυνατόν με τα φάρμακα βρε μαλάκα φτάνεις 80 χρονών. Τι φτάνεις κάνοντας τζόκινγκ βρε μαλάκα. Τι κάνοντας κοπηλασία βρε μαλάκα σε κανό. Βρε αρχιμαλάκα του κερατά. Βρε κοπρίτη. Βρε αρχικοπρίταρε. Που την εποχή που ζούσα εγώ στο μεταξουργείο θα σε είχαμε μπλακώσει στις κλωτσές να πούμε. Με τα φάρμακα φτάνεις βρε, με τη συντήρηση φτάνεις. Στις χρόνιες καταστάσεις φτάνεις με τη συντήρηση, γι' αυτό φτάνουμε 80 χρονών. Γιατί υπάρχουν εξετάσεις, γιατί υπάρχουν νέα θεραπευτικά μηχανήματα, γιατί η χειρουργική έχει προχωρήσει. Βρε μαλάκα θα τους τάψεις όλους. Σε μια χώρα με οξύτατο δημογραφικό πρόβλημα που έχει ποσόστοση της τρίτης ηλικίας φοβερή και τώρα ρίχνεις και το νεανικό κομμάτι σε πλήρη ανεργία και μετανάστευση βρε μαλάκα. Βρε κοπρίταρε, βρε απατεώνα, βρε αρχιλιστή, βρε εγκληματία. Με παίρνουν και παίρνουν και τους συνεργάτες μου. Εδώ και τη Σπυριδούλα και τον Φώτη και όλους. Γιατροί. Σε κανένα κλάδο κυρίες και κύριοι δεν υπάρχουν άγγελοι του Τσάρλι. Παντού, σε όλους τους κλάδους και στον δικό μου και παντού. Υπάρχουν και κακοί και καλοί και άσχημοι. Όμως όταν παίρνεις ένα γενικό μήνυμα ότι πιέζονται στα νοσοκομεία να κόβουν εξετάσεις, να κόβουν φάρμακα, αυτή είναι τριτοκοσμική περιοχή πλέον. Είναι τριτοκοσμική περιοχή. Παίζει με τις ζωές ανθρώπων. Η Τρόικα, η περίφημη Τρόικα, έχει αριθμούς. Οι κύριοι αυτοί, οι Golden Boys και οι Silver Boys της διεθνούς τοκογλυφίας, το Nikon, Moody's, Pritz, Fitch, Standard & Poor's, όλη αυτή η διεθνής αλητεία της τοκογλυφίας βλέπει νούμερα. Δεν ξέρει τους Έλληνες, ούτε τον Χρήστο, ούτε τον Νίκο, ούτε την Ελένη, ούτε τη Μαρία, ούτε τη Χριστίνα, κανέναν. Δεν ξέρει κανέναν. Περνάει νούμερα σε μια κυβέρνηση που λέει εγώ για να πάω πιο κάτω, να πάω πιο κάτω τα συμφέροντα της αλητοελιτοκρατίας των Αθηνών, γιατί μαζί κλέψανε, μαζί φάγανε,
Μαζί κάναν δισεκατομμύρια. Με τους γνωστούς ομίλους. Και γελάω όταν μου λένε ότι θα καλέσουν κάποιους στην επιτροπή, την εξεταστική, να τους ανακρίνουν. Γελάω. Και μην αναγκάσετε ποτέ το θείο. Μην τον αναγκάσετε, γιατί είναι και τρελός και κρατήσει και στοιχεία. Γελάω. Όλοι αυτοί βλέπουν, τους λένε τα νούμερα οι Τροικανοί, και χθες αποκαλύφθηκε στο δελτίο, σε ερώτηση του Νίκου, του Χατζηνικολάου, ότι εδώ σκληραίνουν τις οδηγίες. Τις κάνουν πιο σκληρές. Ίσως δεν τις διατυπώνουν καλά στα ελληνικά από τα αγγλικά που τις μεταφράζουν. Καταλάβατε. Τις κάνουν ακόμα πιο σκληρές στα θέματα αποζημιώσεων, στα θέματα εκείνο, στα θέματα το άλλο. Βρε ηλίθιοι, έχετε την αίσθηση ότι σε έρημο οικονομική μπορείτε μετά να έχετε ανάπτυξη? Τζόγο και πουτάνες θα έχετε, τίποτα άλλο. Τζόγο ατέλειωτο. Φρουτάκια, βιντεολότο, καζίνο. Γιατί ο καθένας θα σκέφτεται να παίξει και το τελευταίο ευρώ του, μήπως και γίνει εκατομμυριούχος, μήπως και γίνει εύπορος. Χωρίς δουλειά θα είναι, χωρίς μέλλον θα είναι, με καμένα όνειρα θα είναι. Θα πηγαίνει να παίζει φρουτάκια, βιντεολότο, καζίνο. Νομίζετε ότι σε μια οικονομική έρημο έχουν την αίσθηση ότι κάνουν ανάπτυξη, δίνοντας αντί πινακίου φακή στα τελευταία που απέμειναν στο δημόσιο, τα οποία θα απορροφηθούν είτε από το δανεισμό, στην εξόφληση μέρους του δανεισμού που τρέχει με τόκους με γεωμετρική πρόοδο, όχι με αριθμητική, και αντί να βάλουν το μυαλό κάτω, να αναζητήσουν εθνική αλληλεγγύη, να δει τίποτα, υπόδουλοι ενός ταμείου που βρίσκεται υπό αμερικανική κυριαρχία. Εγώ θα τα λέω όλα. Το μεγαλύτερο ποσοστό μετοχών μέσα είναι αμερικάνικο καθαρά. Και το φέρανε εδώ και εφαρμόζουν, πρόσεξε, εφαρμόζουν οδηγίες οι οποίες ισοπεδώνουν την αγοραστική δύναμη εντελώς και περιμένουν να έχει έσοδα το κράτος και ανάπτυξη. Και μας δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. What about